κάποιες σημειώσεις, έχοντας στο μυαλό μου και κάποιες σκέψεις. Πραγματικά δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω, αλλά θα ξεκινήσω από τότε που το γνώρισα, διαζώσεις που είναι. Ήμουν πρόεδρος του ΝΟΜΕ, ήταν εκείνη η περίοδος του 2013, 2014, 2015 που ήταν για να διαλυθεί τα πάντα, ήμασταν απολυμμένοι. Και ζητήσαμε από τον Θάνο Μικρούτσικο στα 90 χρόνια της ΟΜΕ αν μπορούσε να έρθει στις εκδηλώσεις γιορτασμού. Μιλήσαμε με τον μάνατζερ του, αλλά σε 10 λεπτά με παίρνει πίσω ο Θάνος, μου λέει Κοτσιφάκη, έρχομαι. Και πραγματικά ήρθαμε με τον Κώστα Θωμαΐδη και μας χάρισαν και τη σοφία τους και μερικά τραγούδια. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για τον Θάνο και τον Μικρούτσικο, τον άνθρωπο και τον καλλιτέχνη. Και νομίζω ότι το πρώτο που μας ερωτούσα είναι πώς προέκυψε το βιβλίο, ποια ανάγκη δική σου, του Θάνου. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς, Παρασκευή βράδυ που είσαστε εδώ. Δεν πολύ θυμάμαι αν το πρώτο είναι εγώ εκείνος. Νομίζω το πρώτο είναι εκείνος. Ήταν μια κουβέντα που είχε πέσει στο τραπέζι να κάνουμε ένα βιβλίο για τη ζωή του. Και κάποια στιγμή νομίζω ότι τη διαδικασία όλη τη ξεκίνησε ο Θάνος. Ήταν μια πολύ ευτυχή συγκυρία για τους δυο μας, με την έννοια ότι και εγώ ήμουν σε μια φάση που είχα και λίγο περισσότερο χρόνο και διάθεση να ασχοληθώ και πέτυχα και τον Θάνο σε μια εποχή εξομολογήσεων. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και πολύ σπάνιο να πετύχει ένα τόσο τεράστιο δημιουργό σε μια φάση, σε μια τετραετία στην ουσία, γιατί το βιβλίο αυτό γράφτηκε σε 4 χρόνια, όπου είχε ανάγκη να μιλήσει. Και επειδή ο Θάνος ήταν και ένας άνθρωπος με μια θηριώδη μνήμη, η διαδικασία, το βιβλίο μπορεί να γράφει βέβαια απ' έξω στο εξώφυλλο, ότι ήταν αποτέλεσμα 24 συναντήσεων, ήταν δεκάδων συναντήσεων, δεν είναι 24 μόνο. 24 ήταν οι φορές που πάτησα το ρεκ στο πασιλόφωνο για να υπογραφήσω. Νομίζω ότι ήταν πέτυχε το Θάνο σε μια εποχή που ήθελα να ξενολογηθεί. Και εγώ γενικώς είμαι υπέρ των αυτοβιογραφίων, τις προτιμώ από τις βιογραφίες, γιατί οι βιογραφίες, δηλαδή τι είναι βιογραφίες, όταν πεθάνει κάποιος κάτω στο μεστάκι, πεθάνει εδώ για κανένα τρία, θα τα ακούσεις, πόσες του Μάιλς, γιατί η βιογραφία που γράφεται από έναν μελετητή ή δημοσιογράφο μετά το θάνατο ενός δημιουργού, μπορεί να έχει εντός και εκτός εισαγωγικών κάποια αντικειμενικότητα, δεν ξέρω, αλλά εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ το πάθος και η επιμερισμένη αλήθεια της αυτοβιογραφίας. Ειδικά όταν μιλάμε για καλλιτέχνες και δεν μιλάμε για πολιτικούς που έχουν επηρεάσει τη ζωή μας με έναν άθλιο τρόπο, αλλά και καλλιτέχνες που μόνο καλό μας έκαναν στη ζωή τους. Είμαι υπέρ των αυτοβιογραφιών γιατί είμαι υπέρ του πάθους. Δεν με ενδιαφέρει να ψάξω να βρω την αντικειμενική αλήθεια, γιατί η αλήθεια είναι ότι όταν κάποιος άνθρωπος αυτοβιογραφείται, είναι πολύ λογικό να στρογγυλεύει κάποια εντός αγωγικών του σημεία, να εξεντανικεύει επιλογές. Βγαίνει όμως ένα πάθος. Η αλήθεια ενός ανθρώπου που θέλει να μιλήσει. Η αλήθεια του ανθρώπου που θέλει να μιλήσει για μένα είναι πολύ, πολύ σημαντικότερο από μια εντός εισαγωγικών αντικειμενική αποτίμηση. Και επειδή επαναλαμβάνω μιλάμε για καλλιτέχνες, η αντικειμενικότερη αποτίμηση ενός καλλιτέχνη είναι το έργο του. Μην γελιόμαστε. Είναι τελεσίδικα δηλαδή ο Θάνος Μικρούτσικος, ένας τεράστιος συμπαίκτης που μας έχει παρηγορήσει για δεκαετίες. Και ένας άνθρωπος ο οποίος μας έχει παρηγορήσει για δεκαετίες δεν έχει ανάγκη καμία αντικειμενική αξιολόγηση. Η τέχνη του έχει μιλήσει για το γόνι. Είμαι στα πιτσιρικάδες μετά τη μεταπολίτευση. Λέω το 58 είμαι εγώ, και στα 16, 17, 18, εκεί που ακούγαμε Μακόπουλο, Θοδωράκη και ξαφνικά ακούγεται ένας άλλος ήχος. Ακούμε τα πολιτικά τραγούδια, ακούμε λίγο αργότερα την κατάτα για τη Μαυρόνισο, που πραγματικά εγώ θεωρώ ότι είναι ίσως το κορυφαίο. Εντάξει, δεν είμαι μουσικός για να κρίνω, αλλά νομίζω ότι και ότι ανακατεύει και μπερδεύει πολλές τέχνες μέσα και ο λόγος του Ρίτσου βεβαίως είναι που με δώσει στο σπαϊκόγραμμα, αλλά είναι πραγματικά
θυμάμαι ένα φίλο μου τότε που τα ακούγαμε έτσι τέτοια μουσική, έτσι, αυτό είναι κάτι άλλο. Είναι κάτι διαφορετικό. Άρα, να πούμε για εκείνα τα πρώτα έργα, τα πολιτικά τραγούδια, την κατάτα για τη Μακρόνισσα και όλα αυτά. Συνηθίζω να λέω ότι οι μεγάλοι συνθέτες δεν είναι αυτοί που κάνανε μεγάλα τραγούδια. Αυτοί είναι οι ταλαντούχοι συνθέτες. Για να περάσεις από τον ταλαντούχο στο μεγάλος, χρειάζεται κάτι πολύ σημαντικό. Να κάνεις πτωμές και ρήξεις στην εποχή σου. Ο Μικρούτσικος έκανε τεράστιες πτωμές και ρήξεις για την τέχνη του στην εποχή. Αν αναλογιστούμε την εποχή που ανέφερε πριν, ήταν η εποχή που όλη η Ελλάδα προσπαθούσε να ζήσει το μεγάλο πάρτι ελευθερίας της μεταπολίτευσης, το ξεμπούκωμα ελευθερίας, και όλη η Ελλάδα τραγουδούσε, και δικαίως φυσικά, τα μεγάλα ακλόνητα ρεφρέν του Μίκη. Σε μια εποχή λοιπόν που το λαϊκό τραγούδι, το έντεχνο τραγούδι, αλλά ο λαϊκός ήχος του Μίκη ήταν αυτό που κυριαρχούσε, και του Μαρκόπουλου, αλλά γενικώς αυτός ο ήχος κυριαρχούσε, έγινε ένας πιτσιρικάς που λέγεται Μακρούτσικος και κάνει αυτούς τους συγκλονιστικούς κανόνες, και την κατάτα και τα πολιτικά τραγούδια και το κορυφαίο, κατά το πιο αγαπημένο μου μάλλον κορυφαίο, τα τροπάρια φωνιάδες, με ένα τελείως διαφορετικό ήχο, με τελείως διαφορετικές ενορχιστρώσεις, με τελείως διαφορετικές καταβολές και αναφορές μελωδιών, χωρίς όμως να λείπουν από εκεί οι αναφορές στο ελληνικό μέλος, γιατί κάποια στιγμή κατηγορήθηκε ο Μικρούτσικος από πολύ μικρόξυπνες κριτικές ότι είναι ένας Γερμανός συνθέτης και ότι προσπάθησε να γράψει σαν τον Βάιλ και τον Άισλερ. Γραφεία τον υπέροχο και πάρα πολλοί προσπάθησαν να μιμηθούν τον Βάιλ και τον Άισλερ, αλλά πέτυχαν παταγωγός. Να μπορέσει να κάνει κάτι που να είναι αυτόχρημα δικό σου και να έχει αναφορές στο Βάιλ και τον Άισλερ, σημαίνει ότι είσαι ένας εξαιρετικά ταλαντούχος άνθρωπος. Επειδή όμως ο Πάνος είχε γράψει παθολογικά και τον Μίκη και τον Χατζηδάκη, δεν μπορούσε να λείπουν από τις μελωδίες του οι μελωδίες του ελληνικού τραγουδιού, των καταβολών του ελληνικού τραγουδιού. Έκανε λοιπόν δίσκους οι οποίοι δεν ήταν μαζικοί όσον αφορά το άκουσμα, δεν είχαν ένα οικείο κώδικα, το κώδικα δηλαδή που κυριαρχούσε την ελληνική κοινωνία εκείνη την εποχή, αλλά ρε γάμο το πηγαίναν το μυαλό σου λίγο παραπέρα. Διεύρυναν την περίπτωση του μυαλού σου. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή να λείπει το αίσθημα, καθόλου κεφαλικές, καθόλου κεφαλικές χωρίς να λείπει το αίσθημα, μπορούσε να διευρύνει την περίπτωση του μυαλού σου. Τόσο αυτό το μεικτό έργο, το οποίο είναι σπουδαίο μεικτό έργο, τα κατάτα και τη Μακρόνισσο, όσο και τα πολιτικά τραγούδια, όσο και τα τροπάρια φωνιάς με συλλογιστικό λόγο του Μάνου Ελευθερίου και μια πιο σπουδαίες φωνές στην Τριάδη και του Μιαράτζα, ήταν δίσκοι οι οποίοι, αυτό που είπα πριν, κάνανε ρίξεις και τομές με την εποχή. Δεν πήγαν να κολακέψουν με το ήδη υπάρχον το αίσθημα, αλλά να το πάνε λιγάκι παραπέρα. Και το πήγαν πολύ παραπέρα. Αυτή η 7ετία του Θάνου, δηλαδή, μέχρι το 1979, βγάζω τον Σταυρό του Νότου έξω, γιατί ο δυτικός Σταυρός του Νότου είναι κάτι πολύ πιο οικείο, πιο μαζικό όσον αφορά τις μελωδίες του. Μέχρι το Σταυρό του Νότου, λοιπόν, έχει αφήσει ένα έργο πίσω, το οποίο δημιούργησε πολύ βαθιές τομές στην εποχή. Και νομίζω ότι πάρα πολλοί εξαιρετάδες που γνωρίζω που ξεκινάνε να γίνουν μουσική, αυτά τα έργα τα μελετάνε τον Μικρούτσικο, εκείνους τους δίσκους. Γράφει στο βιβλίο, νομίζω το διηγείται ο Θάνος, ότι του είχε πει ο Πατσιφάς όταν έφτιαχνε την κατάτα για τη Μακρόνισσα, ότι δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό που κάνεις, αλλά πρέπει να είναι κάτι πολύ σπουδαίο. Προχώρα. Και νομίζω έχει απόλυτο δίκιο, διότι η κατάτα για τη Μακρόνισσα νομίζω ακούγεται και σήμερα και ξαναιγγραφήθηκε με τη Ρίτα Λενοπούλου, αλλά νομίζω η πρώτη εκτέλεση με τη Δημητριάδη θα ήθελα να πει λίγα πράγματα. Πώς έβλεπε εκείνο τη Δημητριάδη. Καλά την είδα στην έβλεπε. Ο Θάνος την έβλεπε ως την τιμούσα του και πολύ καλά έκανε. Η Δημητριάδη για μένα, στην προσωπική μου μυθολογία, είναι μια από τις 5 κορυφαίες τραγουδίστες που υπάρξει ποτέ από τον τόπο αυτό. Γιατί θα πρέπει να αναλογιστούμε, παιδιά, για κάποιους ανθρώπους και τις ηλικίες. Μιλάμε σήμερα για τραγουδοποιούς 40 χρονών, ότι είναι νέα ταλέντα. Αυτοί οι άνθρωποι κάνουν αδιανόητα πράγματα μεταξύ 20 και 25. Αδιανόητα. Ο Μικρούτσικος ξεκίνησε να γράψει το αποτέλεσμα του 27. Την γράφει πολύ πιο μικρό. Ο Ξαρκάκος έκανε αδιανόητα πράγματα στα 25. Η Χαρούλα έχει αφήσει ερμηνείες υποδείγματο του σχολείου μεταξύ 19 και 22.
Κοινωνιολογικώς μπορεί να ερμηνεύεται αυτό, που σίγουρα ερμηνεύεται, αλλά αυτοί οι άνθρωποι είχαν την. Ξέρετε τι γίνεται, δεν έχει το ταλέντο. Το ταλέντο χρειάζεται οπωσδήποτε συγκυρία για να ανθίσει. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν δεν είχαν την ευλογία να έχουν θηριώδες ταλέντο, αλλά και μία συγκυρία ρεγά. Μία συγκυρία που όπου πατούσες άφηνες σημάδι. Ήταν εποχή χιόνι, το όχι τσιμέντο που είναι σημάδι. Μπορούσαν να αφήσουν το σημάδι τους στην εποχή. Και η εποχή και η συγκυρία τους βοηθούσαν. Γιατί υπήρχαν τεράστιες συλλογικότητες. Υπέροχο, που δεν υπάρχει σήμερα. Οι μεγάλες συλλογικότητες αγκάλιασαν το τραγούδι και το κάνανε μεγαλύτερο. Και αυτό είναι που λείπει σήμερα. Ανοίγω συνέχεια παρενθέσεις με τις παρενθέσεις τώρα, έχω λίγο σχόλια σκέψη. Αυτό είναι που λείπει σήμερα για να μιλήσουμε για μεγάλο και σπουδαίο λαϊκό τραγούδι. Λαϊκό τραγούδι γράφουμε. Λαϊκούς παίκτες έχουμε. Λαϊκούς συνθέτες έχουμε. Λαϊκό ήχο έχουμε. Τι λείπει? Κάτι τρομερά βασικό για να ονομαστεί ένα τραγούδι λαϊκό. Οι κοινές μας ιστορίες. Δεν έχουμε κοινές ιστορίες. Είμαστε σκόρπιοι σπίτια μας. Δεν πάω μακριά. Πριν από 15 χρόνια, με αυτό που γίνεται στον πλανήτη σήμερα, θα ήμασταν στον δρόμο 500.000 άνθρωποι. Δεν είμαστε. Παραδόξως δεν είμαστε. Δηλαδή, συμβαίνουν πράγματα που είναι εφιαλτικά, αδιανόητα, από ημιπαράπλεκτες τύπους και δεν είμαστε κάπου να πούμε κάτι. Όσο λοιπόν δεν έχουμε κοινές ιστορίες, είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλήσουμε για κοινό, λαϊκό, και όχι μόνο με την έννοια του ήχου, τραγούδι. Ο καθένας μας είναι μόνος του και προσπαθούν κάποιοι συνθέτες της τυπική να μας βρουν απομονωμένους στο σπίτι μας. Τα μεγάλα λαϊκές ακροατήρια, τα συλλογικά ακροατήρια, είναι σαφές ότι είναι σπάστες. Είναι σαφές ότι δεν υπάρχουν και δεν υπάρχουν για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Έχουν λιδωρηθεί, θα τους πολύ έξυπνους, θα τους πολύ πονηρούς, έχουν συκοφαντηθεί και φυσικά έχουν περάσει την πεποίθηση στον κόσμο ότι ζούμε ένα μονόδρομο και ότι οτιδήποτε άλλο έχει αποτύχει. Δεν έχει αποτύχει το οτιδήποτε άλλο και στην τελική ανάλυση η δουλειά μας είναι αυτή. Να αποτυγχάνουμε και να συνεχίζουμε για να τα κάνουμε λίγο καλύτερα, γιατί δεν μπορεί να είναι μονόδρομος ένας υφιαλτικός κόσμος του τράγου. Δεν γίνεται μονόδρομος. Πιάνοντας αυτό το σημείο, θέλω να πω ότι ο Θάνος ήταν από εκείνους που έπαιρνε μπροστά στους καλλιτέχνες με συναυλίες. Θυμίζω την πρώτη μάχη με τη σύλληψη ο Σαντάν. Θυμίζω αμέσως μετά τις μεγάλες συναυλίες για την Ιουγκοσλαβία, για τους βομβαρδισμούς τότε Αμερικάνων. Θυμίζω ακόμα και άλλες και μικρότερες, δηλαδή και στα φεστιβάλ που πήγαινε, αλλά και το νεολιόμενο το φεστιβάλ. Αλλά και άλλες, δηλαδή θυμάμαι στην Πορτομαγιά να κάνει με τη Δίκα πρόσφατα, ας πούμε, το 2014 ακόμα ήταν αυτό, συναυλία για το εργατικό κέντρο. Δηλαδή ήταν, νομίζω, ταύτιζε την τέχνη του με το λαϊκό κίνημα. Τέλος, ήταν πολιτικό ζώο. Ήταν πολιτικό ζώο ο Θάνος. Δεν υπήρχε περίπτωση να δει την τέχνη του αποκομμένη από το τι συμβαίνει. Είχε εξαιρετικά συνθετική σκέψη, σύνθετη και συνθετική τα δύο μαζί, με την έννοια ότι ήταν ένας άνθρωπος που, ας πούμε, καθόταν την πίπα του και σε παρατηρούσε και όλα, δεν κλαίει καθόλου. Δεν σε παρατηρούσε, σε σκάναρε όμως. Όπως σκάναρε εσένα, σκάναρε και την εποχή του. Μπορούσε να μην μιλήσει για καιρό, να μην μιλήσει, αλλά μάζευε και δημιουργούσε μια σύνθεση μέσα στο μυαλό του. Όταν ήταν σίγουρος γι' αυτό, αλλά με πάθος, υποστήριζε τη θέση του. Δεν υπήρξε καμία εποχή που δεν το θυμάμαι να κρύφτηκε. Καμία εποχή δηλαδή που να συνέβη κάτι σημαντικό και ο Θάνος να κρύφτηκε ή ο Θάνος να προσπάθησε όπως πολλοί καλλιτέχνες να πάρουν ίσες αποστάσεις για να μην δυσαρεστήσουν κάποιον. Δεν τον αφορούσε να μην δυσαρεστήσει κάποιον. Τον αφορούσε να πει με πάθος να όψει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και το λέω πραγματικά δεν το θυμάμαι να κρύφτηκε ποτέ. Πάρα πολλοί κρύφτηκαν. Κρυφτήκαμε, αν θέλετε, δεν τον έχουμε απ' έξω, σε κάποιες πολύ σημαντικές συγκυρίες. Ο Θάνος δεν κρύφτηκε ποτέ. Είχε πάντα το θάρρος της άποψής του, το οποίο κάποιες φορές μπορεί για κάποιους να ήταν μια άποψη που να δείχνει λίγο πιο aggressive,
Και κάποιες άλλες εποχές έκανα ακριβώς το ανάποδο και πήγαινε σε ένα πολύ πιο ακραίο μονοπάτι από το δικό σου μυαλό. Τέλος πάντων, βρέθηκε εκεί. Γιατί θεωρούσα με βάση την κάθε συγκυρία ότι χρειάζεται άλλη στρατηγική. Και η στρατηγική έχει να κάνει κάποιες φορές, μπορεί να είναι λίγο πιο light, μπορεί να είναι λίγο πιο. Μην πω καμιά ρεφημιστική λέξη, ας πούμε, αλλά να είναι λίγο. Και κάποιες φορές να είναι λίγο πιο επιθετική. Έχω μεγάλη περιέργεια, όχι για λόγους πολιτικούς, αλλά για λόγους γέλιου. Να άκουγα τις ατάκες του πάνω σήμερα να ζούσε για το ζώο. Θα έβαζε πάρα πολύ γέλιο. Η πολιτική του θέση μου, βεβαίως, φυσικά, ο τρόπος που την εξέφρασε, ήταν τόσο ωραία εφηβικά τσαμουφαλίδικος. Γιατί κάποιες φορές ο χρόνος μιλούσε σε ένα μικρό παιδί. Μιλούσε σε ένας έφηβος 16 χρονών που θέλει να ξανακούσει. Αυτό έβαζε πάρα πολύ γέλιο. Δηλαδή δεν μου λείπει μόνο ο Θάνος ως πολιτικό όν, αλλά μου λείπει ο Θάνος ο οποίος θα μου ελαφρώσει λίγο τη σκοτεινή αυτή. Θα μπορούσε να μπει μια ατάκα και να είναι βαθιά πολιτική, αλλά να σε ελαφρώσει, να σε ελαφρύνει μάλλον, να νιώσει λίγο πιο ανάλαφρος σε εποχές που αισθάνεσαι πραγματικά ότι έχεις ένα ξημέρο στο κεφάλι σου και δεν μπορεί να σηκώσει το κεφάλι και να πάρει ένα. Νομίζω και εγώ ότι πάντα ήταν θέση ο Θάνος. Ακόμα και αυτό που κόστιζε. Γιατί κόστιζε προσφορές και διαγραφή και μετά. Νομίζω ότι ήταν θέση για τη συγκεκριμένη στιγμή. Δηλαδή, τι θεωρούσε εκείνη τη στιγμή ότι μπορούσε να είναι το καλύτερο για τον κόσμο, για το εφικτό. Ναι. Και διαβάζοντας το βιβλίο και τις διαφωνίες με το ΕΚΕ και τις διαφωνίες με το ΟΚΟΕ και τις διαφωνίες με τον Πασόκ αργότερα με τους υπουργούς. Και το μόνο σημείο στο βιβλίο που έχουμε διαφωνήσει, στο τέλος του βιβλίου δεν χάσει διάλογος. Για το Πασόκ, όπου διαφωνήσαμε τρελά εκεί πέρα. Εγώ συνεχίζω να λέω σήμερα στην εποχή μας ότι παιδιά, όσοι άντρες λέω που είμαστε πάνω από 40 και δεν έχουμε τατουάζ, μουσι και ποτέ ψηφίσει Πασόκ, να μας ζητήσουμε σε ένα δωμάτιο. Θα μας χωράει λίγο σίγουρα. Δεν είμαστε πάρα πολύ. Θέλω να διαβάσω κάτι στο τέλος, που νομίζω είναι το καταστάλωμα σε αυτό που συζητάμε. Λέει η αριστερά πρέπει να μπορεί να διακρίνει πότε πρέπει και μπορεί να συμμετέχει στη διαβούλευση για να δημιουργήσει καλύτερες θέσεις για το κίνημα και πότε είναι η στιγμή της ρήξης. Και διαβάζω παρακάτω αφήνοντας. Ο δρόμος είναι αντίσταση στη βαρβαρότητα και στο μεσαίωμα, που το διεθνές κεφάλαιο είναι επικουρούμενο από το ελληνικό τμήμα του και την κυρίαρχη πολιτική τάξη μας επιφυλάσσει. Δεν ξέρω τον τρόπο, είμαι μουσικός. Αλλά ο τρόπος δεν είναι η μουσική. Ο μόνος δρόμος είναι ο δρόμος. Είναι τα λόγια του Θάνου Κρούτσικου στα πρώτα τελευταία, έτσι, στο τελευταία συνάντηση. Στο διάλογο που είχαμε. Ναι, έχει πάρει το άλλο φιλοστρόπο αυτό. Ο δρόμος. Εντάξει, να σας πω κάτι. Αυτό είναι και ένα από τα πολύ μεγάλα, να μην πω, το βασικό θέμα διαφωνίας μεταξύ της αριστεράς παγκοσμίως. Αυτό είναι το βασικό. Αριστερά της συμμετοχής ή αριστερά της ρήξης. Μπορεί να τα λύσουμε εδώ πέρα, προφανώς. Εγώ έχω περάσει από όλες τις φάσεις της ζωής μου. Από τη φάση αυτό, ότι παιδιά, το εφικτό στην παρούσα φάση είναι ο νερό τη επαναστάση, είναι η συμμετοχή να πάμε κάτι καλύτερο. Εποχές που παιδιά αυτή δεν αλλάζουν τίποτα, είναι η εποχή καθαρά τη ρήξη. Έχουμε περάσει όλοι από τι φάσει αυτέ. Δεν είναι μια οριστική τοποθέτηση για τον κόσμο και τα πράγματα. Και εγώ αλλάζω. Με μια εδώ, μια εκεί, κάποιες φορές είσαι τόσο πολύ θυμωμένος που λες δεν είναι δυνατόν. Και συμμετοχή είναι ποιος. Άλλες φορές σε πιάνει ότι να σου πω κάτι, θα την αφήνουμε στον αέρα αν δεν βρούμε τα κοινά σημεία. Προσπαθώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά πάρα πολλά χρόνια, με πάρα πολύ κόπο, να έχω έναν ενωτικό λόγο. Γιατί αισθάνομαι ότι θα την αφήνουμε στον αέρα αν κερδίσουμε μόνο τις διαφωνίες μας και μόνο τις διαφορές μας. Έχουμε κοινά σημεία. Γιατί θεωρώ τον εαυτό μου ευλογημένο που ασχολούμαι με μια τέχνη που είναι η μοναδική ενοποιητική τέχνη στην Ελλάδα. Σε καμία άλλη, πουθενά και ποτέ δεν ενωθήκαν όλοι οι Έλληνες. Μόνο στα ρεφρέν. Πουθενά. Αν το σκεφτείτε, μόνο στα ρεφρέν ενωθήκαμε. Ακόμα και οι μεγάλες αθλητικές νίκες μας κράτησαν μαζί για 2-3 μέρες. Οκ. Είμαι φανατικός με την μπάλα και εγώ, χάρηκα και το Euro, πήγα και στην Πορτογαλία και όλα αυτά. Αυτό είναι 2 μέρες όμως. Ενωθήκαμε και ενωνόμαστε στα μεγάλα ρεφρέν. Να πω ένα παράδειγμα, δηλαδή, ξεφεύγει από το Θάνο. Τι ήταν εκείνο που έκανε
τα πανάκριβα αυτοκίνητα και του ανθρώπου που μένανε στα βόρεια του Άσπρα, τότε στι Βίβλε, τα κατεβαίνουν στι Τσιζιφικέ και να πούνε τσιτσάνι. Γιατί αυτό λέγανε. Τι ήταν εκείνο που έκανε ανθρώπους από όλες τις πολιτικές τάξεις, οικονομικές τάξεις, εισόδημα κτλ. Να ενώνονται στα ρεφρέν του Τσιτσάνι και του Γουαϊβάνου. Η μόδα, όχι. Τι ήταν εκείνο που έκανε τους ανθρώπους αυτούς να κατεβαίνουν και να τραγουδάνε τραγούδια που δεν έλεγαν απολύτως τίποτα για τη δική του ζωή. Γιατί δεν έλεγαν απολύτως τίποτα για τη δική του ζωή. Ακόμα και ο τρόπος που πιάνανε τον έρωτα ήταν πολύ διαφορετικός ο τρόπος που πιάνανε τον έρωτα. Τον τρόπο που βιώναν τον έρωτα. Άρα, τι ήταν εκείνο που έκανε τόσο κόσμο εντελώς διαφορετικό μεταξύ τους, να κατεβαίνει στις ευχές και να ακούει ο Παπαϊωάννη Τσιτσάνι. Ένα πράγμα μόνο μπορεί να ήταν. Δεν ήταν λίγο καπάκι. Η αδιανόητα ευσυγνία στην τύπηση. Αδιανόητα ευσυγνία στην τύπηση. Ήταν αδύνατον να μην τραγουδήσεις το ρεφρέν του Τσιτσάνι. Δεν γινόταν να το τραγουδήσεις. Δεν έχει να κάνει με αυτό. Αλλά να σκεφτώ τι λέει. Μιλάει για τη ζωή μου. Μα μιλάει για κάποιου ανθρώπου που εγώ δεν έχω καμία σχέση μαζί του και άσε με διαφωνούν πολιτικά. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Η υψηλή αισθητική είναι εγώ. Είναι καθαρά σωματικό. Αυτό έπαιρνε. Το τι λέει ένα τραγούδι έπαιρνε. Άρα λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν ενωθήκανε στα μεγάλα ρεφρέν του ελληνικού τραγουδίου. Δεν μπορώ να βρω άλλον αρμό που να είναι αρμός πραγματικός όσο να μας ενώνει. Θα μου πεις 3 λεπτάκια. Ναι, μόνο 3 λεπτάκια. Από το 0, 3 λεπτάκια. Από εκεί και πέρα, άνθρωποι είμαστε. Θυμώνουμε, ειδικά στις μέρες αυτές θυμώνουμε ακόμα περισσότερο, και ο καθένας έχει μια διαφορετική προσέγγιση για το τι πρέπει να γίνει. Το πρόβλημα είναι ότι όσο διαφωνούμε για το τι πρέπει να γίνει, δεν γίνεται τίποτα. Και γυρνάμε γύρω-γύρω την ουρά μας. Το αιώνιο πρόβλημα της αριστεράς, νομίζω, είναι αυτό. Αριστερά της ρήξης ή αριστερά της συνολικής. Πρέπει να το λύσουμε τώρα. Νομίζω ότι είναι η ερώτηση του αιώνα. Έτσι. Λοιπόν, ο Θάνος, μια και μιλάμε για τραγούδια, ο Θάνος είχε χαρακτηρίσει ορισμένα τραγούδια, νομίζω όχι μόνο δεκάτο, διόρθωσε ένα λάθος, σαν τραγούδια συγκυρίας. Δηλαδή, και έλεγε ότι αυτά τα τραγούδια όταν μελλοντικά χρόνια, δεν ξέρω τι φανταζόμαστε, αρχαιολόγοι των μελλοντικών χρόνων, λέει κάνουν ανασκαφές. Δεν ξέρω τι φανταζόμαστε, ίσως με μια πολιτική καταστροφή της γης. Γίνονται μετά ανασκαφές. Θα βρουν αυτά τα τραγούδια και θα καταλάβουν. Πώς αρχαιολογικά ευρήματα. Καταλάβουν τι έχει γίνει τότε. Το τραγούδι είναι άμεσα δεμένο με τις συγκυρίες που έχει γράψει. Δεν αποκόβεται τη συγκυρία. Το δέον θα ήταν ένα τραγούδι που να έχει μια αϊθαλή αισθητική, η οποία είναι αντίθετη μετά από πάρα πολλά χρόνια. Αλλά μιλάει για την εποχή του στην ουσία. Αυτό δεν αναφέρεται ακριβώς στην εποχή του. Μιλάει με έναν ελεκτικό τρόπο, γιατί αυτό είναι δουλειά τη τέχνη. Δεν είναι δημοσιογραφία τέχνη. Να γράψει ένα άρθρο. Δεν πρέπει να κάνει μια διπλωματική στο πανεπιστήμιο. Έχει κάθε δικαίωμα να επιμερίσει την πραγματικότητα και να την κοιτάξει με μια λοξή ματιά και μια ελεκτική ματιά. Ούτω ώστε τι να συμβαίνει στα μεγάλα τραγούδια. Να είναι τραγούδια που αναφέρονται στην εποχή του και μπορούν να εκφράσουν τη συγκυρία, αλλά έχουν και μια αϊθαλή αισθητική, αλλά και προβληματική, που να μπορεί να αντέξει ανεξάρτητα από το γεγονό για το οποίο γράφει. Αυτό είναι το τραγούδια μας ο Θάνος, ότι είναι τραγούδια συγκυρίες. Για παράδειγμα, τι εννοώ ότι το συγκυρίες ένα τραγούδι δεν μπορεί. Θα ήταν αδιανόητο σήμερα, και ορθώς θα ήταν αδιανόητο, να γράψω ένα τραγούδι εγώ που να έχει μέσα τη λέξη αγάπης. Αδιανόητο. Το να τραγουδάμε όμως καβαδία με το τραγούδι του τη λέξη αγάπης δεν μας ενοχλεί. Και ορθώς δεν μας ενοχλεί. Ξέρετε γιατί. Γιατί δεν γίνεται να αποκόψει ένα τραγούδι συγκυρία που γράφει. Έχει μέσα και τον Εύρος και το Αγάπης ως λέξεις της Καβαδίας. Ήταν ρατσιστής, προφανώς όχι. Το να τραγουδάς δεν μπορεί να τραγούδι που έχει τη λέξη αυτή, αν είναι γραμμένο το 79 του τραγούδι και πολύ πιο πριν το ποίημα, είναι ένα τραγούδι μιας άλλης εποχής, μιας άλλης συγκυρίας. Δηλαδή, για παράδειγμα, με τη λογική αυτή δεν πρέπει να γκρεμίσουμε τη Μισή Ακρόπολη, γιατί η Μισή Ακρόπολη είναι χτισμένη από δούλους. Και η Μισή από τον Ελεύθερους Αθηναίους. Να γκρεμίσουμε τη Μισή. Μα δεν ενόχλησε η Βουλή, δεν ενόχλησε ούτε τα τεράστια πνεύματα ελευθερίας. Τον Αριστοτέλη. Δεν υπάρχουν πράγματα που το κάνουν και είναι λάθος. Άρα η συγκυρία είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Το τραγούδι είναι σαν τατουάζ πάνω του, ή η συγκυρία, τα τραγούδια, τα τραγούδια τη συγκυρία, σαν τατουάζ πάνω του. Δεν τα αποκόβουμε από την αρχή του. Είναι πάρα πολύ μεγάλο λάθος να το κάνει. Ήταν άλλες εποχές, άλλα τα ήθη,
Για παράδειγμα, είναι αδιανόητο σήμερα να λέμε ότι όποιος χάσει ένα πόλεμο οφείλει να γίνει σκλάβος. Ήταν ηθική όμως την εποχή εκείνη, στην αρχαία Ελλάδα. Όποιος χάσει τον πόλεμο, το τίμημα της ήττας του είναι να γίνει σκλάβος. Ήταν μέσα στην ηθική τους. Δεν θα τους κρίνουμε με βάση τα σημερινά μέτρα ηθικής στα δικά μας. Είναι εντελώς λάθος. Μια που πήγαμε στους ποιητές, νομίζω ο Θάνος μας γνώρισε τους ποιητές, ίσως με ένα διαφορετικό θα έλεγα τρόπο από ότι μας τους γνώρισαν οι άλλοι συνθέτες. Δηλαδή και το Ρίτσο με την Καντάτα και τον Καβαδία που είπες προηγουμένως και τον Καβάθη. Θα ήθελα να μείνουμε λίγο στον Καβαδία. Μας τον γνώρισε και νομίζω μας ξεκαθάρισε στο μυαλό μας ότι δεν είναι ποιητής της θάλασσας όπως τον είχαμε καταγράψει ή όπως είχε καταγράψει η ευρύτερη φιλολογία. Είναι ένας άνθρωπος, ένας ποιητής που μιλάει για την ελευθερία, για τη δύναμη της ζωής και με τη μελοποίηση, λέει ο Θάνος, ότι η μελοποίηση πρέπει να αναδεικνύει τις κρυμμένες πτυχές του ποίηματος. Νομίζω εκεί είναι το στίχημα στη μελοποίηση. Πολλές φορές λένε δεν είναι ωραία η μελοποίηση, δεν τραγουδιέται. Αναδεικνύει αυτές τις πτυχές. Και νομίζω ότι ήταν πολύ επίμονος με την ποίηση του Καβαδία. Όχι μόνο ότι μελοποίησε και άλλα τραγούδια, αλλά και έκανε συνεχώς διασκευές. Έβαζε συνεχώς ενορχιστρώσεις, έβαζε συνεχώς μεγάλωνε τις εισαγωγές του. Δισκογραφία το έχει νομίζω 4 φορές, αν δεν κάνω λάθος. Όλα αυτά νομίζω ότι είναι κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Καταρχήν δεν θα υπήρχε καμία έκρηκα για το Θάνο στον Καβαδία, αν τον είχε διαβάσει, όπως τον διαβάζανε 8 στις 10 την εποχή εκείνη. Ότι δεν ήταν απλώς ένας ποιητής της θάλασσας. Αυτό δεν έχει καμία έτρικα για το Θάνο. Η ίτρικα του Θάνου για να ασχοληθούμε με τα Καβαδία είναι αυτό το οποίο μας έμαθε σε όλους μας, να δούμε με άλλη ματιά την ποίησή του. Ήταν ο ποιητής που μιλούσε για το ανέφικτο και ο ποιητής που μιλούσε για την ελευθερία. Η ελευθερία και το ανέφικτο είναι που είχε κάνει το Θάνο. Και όχι τη θάλασσα σε καμία περίπτωση. Όσον αφορά την μελοποίηση, ο Σταυρός μου είπε κάτι που είναι σχετικά σπάνιο για τη σχολόπλη. Δεν έχει ούτε ένα ρεφρέν. Ο Θάνος είναι ένας άνθρωπος του ελληνικού τραγουδιού, έγραψε τραγούδια κουπλέ, ρεφρέν και κουπλέ, που είναι αυτό το οποίο έχουμε μεγαλώσει όλοι μας. Αυτό είναι το μοντέλο του ελληνικού τραγουδιού. Δεν έχει ούτε ένα ρεφρέν στην Ελλάδα. Και δεν έχει ούτε ένα ρεφρέν. Πολύ μάλλον σε δίκες. Είμαι καλά τώρα. Και δεν έχει τον ρεφρέν, θεωρώ, γιατί είναι λίγο αυθαίρετο, κατ' εμέ, να αποφασίσει σε ρήμη του ποιητή, ο οποίος έχει πεθάνει και ο οποίος ουδέποτε ήθελε να μελοποιηθεί, δεν ήταν ο σκοπός του, να αποφασίσει σε ρήμη του ποιο τετράστιχο είναι το σημαντικότερο για να επαναληφθεί. 3 φορές, 4 και ένα ρεφρέν σε ένα τραγούδι, το τραγουδάμε 3-4 φορές. Όταν εσύ πεις ότι αυτό το τετράστιχο θεωρώ ότι είναι το σημαντικό, είναι μια αυθαιρεσία. Αν ο Καβαδός, όταν του λέει ο Καβαδίας, σε Ισβανό, στη Θεσσαλονίκη και να βάλεις ρεφρέν, δεν θέλω αυτό να επαναλάβεις. Θέλω αυτό. Αυτός είναι ο λόγος, νομίζω, που δεν έβαλε ρεφρέν. Ένας σεβασμός στην τέχνη του. Όσον αφορά το αν τραγουδιέται ή όχι, βέβαια, έχει να κάνει και με άλλα πράγματα. Δεν τραγουδήθηκε ποτέ ο Καβάφης του Θάνου. Αλλά δεν φταίει ο Θάνος. Φταίει ο Καβάφης. Ο Καβάφης δεν έγραφε τα έννοια. Τι να κάνει. Το τραγούδι είναι μαθηματικά. Θέλω δεν θέλω. Είναι στίχος που έχει ρυθμική ανάγνωση συγκεκριμένη, συγκεκριμένα μέτρα και τονισμούς. Μόνο έτσι μπορεί να γίνει ένα τραγούδι με μια οικία μελωδία και να τραγουδηθεί. Ένα τραγούδι που δεν έχει μέτρο, ένα τμήμα που δεν έχει καθόλου μέτρο, είναι πολύ λογικό, καταλαβαίνετε και μόνοι σας, για να μαθαίνετε στη μουσική, ότι θα ακολουθήσει μια πολύ πιο λόγια διαδρομή μελοποίησης ο συνδέτης, λίγο πολύ πιο δύσκολο, δεν θα γίνει κουπλέ ρεφρέν, άρα δεν θα γίνει ένα οικείο τραγούδι να τραγουδήσει κάποιος. Γι' αυτό και ένας από τους δύο, κατ' εμέ, προσωπική εκτίμηση, κορυφαίους Έλληνες ποιητές, για μένα είναι ο Ρίτσος και ο Καβάφης, γι' αυτό και τον Ρίτσο τον τραγουδήσαμε, τον Κακουτάκη τον τραγουδήσαμε, τον Καβάφη δεν τον τραγουδήσαμε. Γιατί τον Καβάφη σαν πάντα τραγουδιέται. Είναι μια πολύ ωραία άσκηση μελοποίησης για συνθέτες, πολύ από την μελοποίηση του Καβάφη, ως άσκηση περισσότερο νομίζω, αλλά πώς θα γίνει ο Καβάφης εύληπτος. Με ποιον τρόπο, όταν αναγκαστικά αυτά τα μέτρα που έχει, που δεν έχουν παραλαμβάνονται μια ρυθμική ανάγνωση και κανένα μέτρο, εννοώ για να γίνουν τραγούδι, πώς θα αποκτήσουν μια μελωδία οικία. Δεν μπορούν να γίνουν.
Νομίζω ότι πέρα από ανοιχτό στι διασκευέ και στα πειράγματα των βιβλίων του, ήταν ανοιχτό και στου νέου. Δηλαδή μου κάνει εντύπωση που πάει και τραγουδάει σε δίσκους νέων παιδιών, νέων τραγουδοποιών, ένα-δύο κομμάτια. Ή τους δίνει κάποια τραγούδια και μπαίνει στο δικό τους δίσκο. Και μου έκανε εντύπωση το ΟΚΕ που έδωσε στα υπόγεια ρεύματα. Δηλαδή ένα συγκρότημα της ροκ, ας πούμε, της ελληνικής ροκ, που πήρεξε αρκετά τα τραγούδια του. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει τη Ρόζα και πώς τη λέω με την Πάνος και πώς τη λένε τα υπόγεια ρεύματα. Ναι, άγνοια κινδύνου το πράγμα. Είναι κάτι άλλο. Άγνοια κινδύνου. Και ειδικά στη Ρόζα είχαν άγνοια κινδύνου. Ναι, άγνοια κινδύνου. Αλλά νομίζω είναι κάτι άλλο. Δηλαδή τώρα να προσεγγίζει κανείς. Μα δεν έχει λόγο. Δεν έχει κανένα λόγο. Ήταν αρκετά χορτάτος και ασφαλής για να αρνηθεί οτιδήποτε σε κάποιους πιτσιρικάδες που αγαπούσαν τη μουσική του και θέλαν να κάνουν κάτι. Κανένα τραγούδι μεγάλο δεν κινδυνεύει από μια ατυχή επανεκτέλεση. Κανένα. Εμένα μου άρεσε κανένα τραγούδι. Έκανα σίγουρα πολύ. Ακόμα και η Ρόζα είναι ένα λαϊκό τραγούδι. Ξαφνικά το αποφλιώνεις και βγάζεις το βασικό του βασική σπονδυλική στήλη που είναι ο λαϊκός ήχος. Εμένα προσέγγιση αυτή μου άρεσε. Την προσέγγιση βέβαια πάρα πολύ εύκολη να γίνει γιατί έχει στα χέρια σου ένα πολύ δυνατό κάντο. Μια πολύ δυνατή μελωδία. Οπότε η μελωδία από μόνη τη μπορούσε να κάνει με το πειράκι να κάνει διάφορου πειραματισμού. Αλλά δεν έχει κανένα πρόβλημα ο Φάνος να συνεργαστεί με νεότερου ή να πειράξει το τραγούδι του, γιατί πάρα πολύ απλά είναι ένα χορτάτο, ένα μαβάνο, και το εννοώ αυτό. Ένα χορτάτο άνθρωπο. Και ένα άνθρωπο χωρί καμία ανασφάλεια όσον αφορά τη δουλειά του. Και αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν κανένα λόγο να αρνηθούν σε νεότερου ανθρώπου μια δική του προσέγγιση, μια δική του ματιά πάνω στο έργο του. Δηλαδή, νομίζω ότι μόνο να κολακευτεί μπορεί και όχι να φοβηθεί να τρομάξει. Ένα σημείο που θέλω να πούμε είναι για το Θάνος ως ερμηνευτή. Πέρα από πιανίστας καταπληκτικός, τα τελευταία χρόνια, αλλά πάντα νομίζω σε όλους τους δίσκους του, ένα τραγούδι πάντα το έλεγε. Κάπου γράφεις τη λέξη ηθοποιός πιάνο. Και πραγματικά νομίζω ότι ίσως αυτές τις δύο λέξεις. Ήταν ένας καταπληκτικός ηθοποιός πιάνο. Πιάνει αυτό που είναι. Ναι, δηλαδή. δεν εννοούσα ότι ηθοποιόταν ότι έπεσε. Ναι. Έπεσε. Δεν το πες καταπληκτικό πιανίστα. Τόσο. Εντάξει. Ήταν όμως ένας άνθρωπος ο οποίος. Ρε παιδί, είμαστε μέσα ότι είχε γεννηθεί το πιάνο μαζί. Το να είσαι σπουδαίος μουσικός δεν έχει να κάνει με τη δεξιοτεχνία. Η δεξιοτεχνία είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα. Για μένα έπεται. Πρωτεύον είναι η μουσικότητα. Έχουμε σπουδαίους παίκτες, έχω γνωρίσει εγώ ανθρώπους οι οποίοι παίζουν ένα μπουζούκι αδιανόητο χωρίς καθόλου μουσικότητα. Ακόμα και στα τύμπανα μπορούν να έκριναν μουσικότητα. Ο Θάνος έχει μουσικότητα. Το γνωρίζω αυτό. Δηλαδή, το να κάτσει το πιάνο και να παίξει παπάδες από μόνο του δεν σε κάνει καλλιτέχνη που μπορεί να συγκινήσει. Σε κάνει ένα εξαιρετικό δεξιοτέχνη που βεβαίως έχει φάει ώρες πάνω από το όργανο και αυτές οι ώρες είναι ώρες οι οποίες κανείς δεν μπορεί να τις αμφισβητήσει ή να σου αφαιρέσει. Εγώ αισθάνομαι ότι όταν ακούω τραγούδια πια του Θάνου, χωρίς το Θάνο στην αριστερή πλευρά της σκηνής να πέσει, το τραγούδι πατάρει. Πατάρει. Θα έχει περάσει κοινό. Μια μεγάλη τρύπα. Ακόμα και όταν πιανίστης που θα παίξει είναι ο κορυφαίος που έχουμε. Αυτό δεν έχει να κάνει με κάποια μουσική αξιολόγηση όμως. Έχει να κάνει με την αγάπη του Θάνου. Έχει να κάνει για το πώς το γνώρισα. Που είναι πάρα πολύ δύσκολο να ακούω τραγούδια του μικρού τσιγού και στην αριστερή πλευρά να μην κάνει το ίδιο τσιγού. Βλέπω μια μεγάλη τρύπα. Οποιοδήποτε για να το στο θέμα. Ήταν ένας πολλός performer που λέμε και στα ελληνικά, αλλά νομίζω ότι με την κίνησή του και με το παίξιμό του και με όλο το σώμα και το τραγούδι συνομιλούσε με το κοινό εκείνη τη στιγμή. Και πολλές φορές θυμάμαι σε ένα τραγούδι, ίσως και σε άλλα, εκεί που τραγουδούσε ο Κωνσταντίνο ή ο Πασολίδης, δεν θυμάμαι τώρα, λέει «Έλα!» Και αυτό το «έλα» δίνει μια ενέργεια που λες τι γίνεται εδώ πέρα. Νομίζω δηλαδή ότι με την κίνηση του και με την συνομιλούσε με τον κόσμο. Να σου πω και μια εμπειρία. Ήμουν εδώ καθηγητής σε ένα επαγγελματικό γύριο στο Αλάνδη και πήγαμε με τα παιδιά στην παράσταση στο Μπάμιγκτον. Που έπαιζε ο ίδιος Κάνο, έπαιζε νομίζω και
και ηθοποιός. Λοιπόν, ένα παλικάρι έμεινε άφωνο. Λέω, τι έγινε? Τα χέρια. Αυτός ο άνθρωπος τι κάνει? Με το σώμα του, με τα χέρια. Πραγματικά ήταν αυτό που έδινε την ενέργεια, την μετέφερε στον κόσμο. Μα ζούσε για τη σκηνή. Ζούσε για τη σκηνή. Του μεταξύ, ο τρόπος με τον οποίο παρουσιάζει τους μουσικούς του ήταν να. Δεν έχω γνωρίσει τόση γενναιοδορία σε άνθρωπο όταν παρουσιάζει τους συνεργάτες του. Το οποίο δεν είναι η εξυπνάδα ενός ανθρώπου που θέλει να παρουσιάσει τους συνεργάτες τους καλύτερους. Είναι η πραγματική αγάπη για τους ανθρώπους. Δηλαδή, ήξερε πάρα πολύ καλά τι χρωστάει στους μουσικούς του. Ήξερε πάρα πολύ καλά τι χρωστάει στους παίκτες που παίζουν τα τραγούδια τους. Δεν είναι απλά εργαλεία οι άνθρωποι αυτοί, οι οποίοι παίζουν τα τραγούδια του απλώς. Ο Παπαδόπουλος ο Θήμιος δεν ήταν ένα εργαλείο απλώς, επειδή είναι πολύ εργαλείο και ένας εξαιρετικός μουσικός. Ήταν ένας άνθρωπος που ήταν μέρος του αισθήματος του τραγουδιού. Ήταν μέρος του αισθήματος της ενορχήστρωσης. Του άρεσε πάρα πολύ η συνέργεια. Του άρεσε πάρα πολύ η παρέα. Και αυτό άρεσε σε όλους μας. Δηλαδή, όταν βγει ένα αποτέλεσμα πάρα πολύ καλό και βγει ως αποτέλεσμα συλλογικής προσπάθειας, αυτό είναι υπέροχο. Ο Θάνος ήταν λοιπόν όλο αυτό που λες, αλλά θα του λέω στον Κώστας εδώ, από τη μέση και μετά. Ήταν πάρα πολύ αυστηρός στις συναντήσεις του όσον αφορά μέχρι το διάλειμμα. Όλα αυτά που έχουν καταγραφεί από τη μέση και μετά. Δηλαδή, στην ουσία, η οδηγία που έδιναν, παιδιά, πάμε να παίξουμε μουσική. Έχουν πληρώσει αυτό, θα παίξουμε μουσική, μη σας δω να χαλαρώνετε. Από το διάλειμμα και μετά αρχίσουμε σταδιακά να γινόμαστε ένα με τον κόσμο. Δεν πολύ σήκωνε αστεία δηλαδή πάνω από την πάντα, ειδικά στο Μέγαρο, στη Ρόδη, στις συναυλίες και πολύ λογικά, ειδικά στο ξεκίνημα. Στο ξεκίνημα γιατί θα δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Από εκεί και πέρα, γιατί έστεινε και μαεστρικά το πρόγραμμα όσον αφορά τη διαδοχή των τραγουδιών, από εκεί και πέρα σταδιακά σιγά θα αρχίσουμε να λιώνουμε μες στον κόσμο, ο κόσμος θα λιώνει μέσα σε εμάς και στο τέλος, όχι από την αρχή όμως, θα γίνουμε μια μεγάλη παρέα και θα τραγουδήσουμε μαζί. Να πούμε και για την πλευρά του Θάνου που οι πιο πολλοί μας δεν την ξέρουμε. Δηλαδή αυτό που τη λόγια, να πω έτσι σημαντικά τα λόγια του. Κλασική μουσική. Κλασική. Όπερα. Έχει φτιάξει όπερα. Ναι. Έχει φτιάξει κομμάτια στην avant-garde, έχει φτιάξει κοντσέρτα διάφορα. Αν εξαιρέσουμε ένα έργο που μου αρέσει πάρα πολύ. Και μερικά έχουν και ποιήση μέσα. Ναι. Και αυτό που το δικό μου που έκανα. Αν εξαιρέσουμε ένα δίσκο, πώς το δίσκο που στο δίσκο που έχει μέσα εδώ, και το χαζιδάκι το φερωμένο κομμάτι. Λες το slow motion. Το slow motion, ο συγκλονιστικός δίσκος. Όσον αφορά την Ελένη την όπερα, είχαμε όχι διαφωνήσει. Εγώ μου λείπει ένα ένσημο προφανώς και δεν αγάπησα ποτέ την όπερα στη ζωή μου. Ποτέ μου. Σωρή, πλήττω, θάνασιμο. Οπότε δεν ήμουν και ο άνθρωπος να του πω τι είναι η Ελένη. Του είπα την άποψή μου. Έπληξα. Δεν θες εσύ τηλέφωνο που έπληξα και ο Βέρτη να ήσουν, πάλι έπληξα. Αυτό όμως δεν έχει να κάνει με σένα, έχει να κάνει με μένα. Δεν είναι στο γονίδιό μου, δεν με συγκίνησε ποτέ. Άντε να με συγκίνησε λίγο η θλίψη της όπερας, τα σημεία της θλίψης. Στη χαρά της έπληξα θανάσιμα. Οπότε δεν ήμουν ο άνθρωπος που θα κρίνω την Ελένη. Κουράστηκα όπως κουράζουν μέσω όλης της όπερας. Αυτό, πώς έγινε. Αλλά έχουμε πέρα από την κλασική πλευρά και έχουμε και αυτό που λέει διάμεσο χώρο. Και είναι αυτό που δεν τον έχει χαρακτηρίσει. Ο διάμεσος χώρος είναι ο Κώστας ήταν όχι μόνο ο κύριος εκπρόσωπος, ήταν ο βασικός εκφραστής του Θάνου και χρειάζεται τον διάμεσο χώρο. Αυτόν τον χώρο που. Να πούμε και εννοούσε διάμεσο χώρο. Ναι, από τη μία να είναι ένα τραγούδι το οποίο να είναι ήχιο, να είναι φιλικό, να μην είναι ένα τραγούδι λόγιο που να κλείνει τον ακροατή, αλλά να είναι και ένα τραγούδι που, όπως είπα και πριν, να διευρύνει λίγο την περίμετρό μας όσον αφορά την αισθητική μας. Και με έναν πιο απαιτητικό λόγο. Πιο απαιτητικό. Και ο Μπρέχτα μπορούσε βεβαίως, ναι, φυσικά. Μα και του Καβάφη εμένα με ειδοποίηση και τη βάζω στον ενδιάμεσο χώρο για τον λόγο που σας είπα και πριν. Για τον λόγο ότι δεν είναι ένα οικείο μαζικό άκουσμα, ούτε καν εκείνος και μαζικός ο λόγος του Καβάφη στα τραγούδια που προέλεξε. Σε αυτό το οποίο ήταν ο μοναδικός επίσης που το έκανε και όπως σας είπαμε το βασικό εργαλείο του Θάνου στην
όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε πάρα πολλέ περιοδίε που κάναμε για πάρα πολλά χρόνια. Πέσα σε μεγάλα θέατρα στην Ευρώπη. Είναι δηλαδή το ελληνικό τραγούδι με την οικία μαζική μορφή που ξέρουμε. Η κλασική μουσική, την οποία επαναλαμβάνω δεν την γνωρίζω πολύ καλά, την έχω ακούσει, αλλά δεν είμαι εγώ εκείνο που μπορώ να την κρίνω, γιατί δεν συγκινούμε με αυτό το κώδικα τέχνη. Και ο ενδιάμεσο χώρο, αυτό που είδε στο τραγούδι, που είδε στη μουσική, που τον βοήθευε επίση και ειδικά τον βοήθευε όταν συνδυαζόταν μαζί με. Σε ένα μεικτό θέμα, μαζί με θέατρο. Όπως η κατάσταση με εικόνα. Ακριβώς. Αυτό το βοήθευε πάρα πολύ. Είναι από του πρώτου που το κάνει στην Ελλάδα. Να υπάρχει ένα μεικτό θέμα, δηλαδή, το οποίο να δένει τέχνη, να δένει την ποίηση, να δένει τη μουσική, να δένει την κίνηση κάποιε φορέ του χορό και να δένει τη σκηνοθεσία και το θέατρο. Είναι από του μεγάλου μαέστρους. Το έκανε πάρα πολλέ φορέ και στην Πάτρα, όχι μόνο με δικά του έργα, αλλά και αναθέσει που έκανε σε άλλου. Ήταν αναθέσει τέτοιου είδου παραστάσεων. Ήταν ένα μαμούνι, ήταν αεκίνητος. Δηλαδή δεν ήθελε να είναι εκπληκτικός. Γι' αυτό και έχει πειράξει και τόσες φορές που το πράγμα που φάνηκε το σύγχρονο τελικά, έχει πειράξει τόσες φορές το σταγόβουνο του. Δεν το έκανε ως ένα παιχνίδι ή μια άσκηση ύφους, αλλά επειδή θεώρησε και δικαίως θεώρησε, δικαιώθηκε σε αυτό, το Σταυρός του Νότου είναι ένα έργο το οποίο μπορεί να περάσει σε τέταρτη, σε πέμπτη και σε έκτη γενιά, που φυσικά έχει συμβεί αυτό, γιατί όσον αφορά την τρίτη και την τέταρτη, έχει περάσει, και ότι θέλω λίγο να δώσω και λίγο διαφορετικό ήχο, και όχι μόνο ήχο, και μελωδίες πήρασε. Νομίζω ότι έχει επηρεάσει αρκετά τη μελωδία του Φεδερίκο Γκαρθία Λόρκα, ανάμεσα στο Σταυρό του Νότου και στις Ερμός των Οριζόντων. Ότι μπορεί να πείρασε και λίγο κάποιες από τις βασικές παραμέτρους της μελωδίας. Εγώ έχω να πω ότι ακούω εξίσου ευχάριστα, παρόλο που είμαι γενικός φανατικός των εκτελέσεων, ακούω εξίσου ευχάριστα και εξίσου με έναν δημιουργικό τρόπο τόσο το Σταυρό του Νότου, όσο τις Ερμές των Οριζόντων, που τα πιο πολλά τραγούδια ήταν τα τραγούδια του Σταυρού του Νότου, τα 11, σημερινά καινούργια, και το φινάλε, το κύκνασμα, το Σταυρό του Νότου, που ηχογραφήθηκε στην τα πούμε το ίδιο ενδιαφέρον. Πάντα νομίζω από νωρίς τα πήγαζε τα τραγούδια. Δηλαδή θυμάμαι μια συναυλία στη Θεσσαλονίκη, πότε ήταν, αυτή που που είχε μεταδώσει η ΕΡΤ. Ήταν νωρίς, ήταν δεκαετία του 80, ήταν τα πρώτα χρόνια και είχε μέσα τα extended, ας πούμε, τους σχεδιασμούς. Εντάξει, όχι σε τέτοιο μέγεθος. Νομίζω πέρα από τους νέους και από αυτούς που έβγαλε ο ίδιος ο Μικρούτσικος τραγουδιστές, συνεργάστηκε και με ήδη τραγουδιστές, ας το πούμε στάρ, εισαγωγικά, δηλαδή αναγνωρισμένους, η Αλεξή, ο Νταλάρας, ο Κωνσταντίνος, ο Μητσοπάνος, ο Μητσιάς, πρόσφατα. Αυτή η συνεργασία ήταν πάντα καλή, δηλαδή ήταν πάντα ήρεμη, πήγαινε καλά, είχαν αντιθέσεις. Τέτοιες πληροφορίες δεν δίνω. Δεν είμαι διαιτητό. Όχι, αγγυλούσε όμελα αυτό. Λοιπόν, γενικώς, χωρίς να κυλούσουμε, αλλά δεν κυλούσουμε, αλλά δεν αφορά κανέναν. Αυτό που μας αφορά ποιο είναι? Ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ανέφερες, όλοι, τρομερά συγκεκριμένοι, ήρθαν στις δύο τελευταίες συναυλίες του Ολυμπιακού. Αυτό πρέπει να κρατήσουμε. Στους πράγους. Στους πράγους. Έστειλε ένα mail. Στο καθένα τους. Και προς τιμήν όλων, κανένας δεν είπε τι σειρά θα τραγουδήσει, τι τραγούδι θα πει. Όλοι ερχόμαστε και θα είμαστε εκεί. Ήταν 11 τραγουδιστές μας. Ακόμα και η Χαρούλα, η οποία δεν τραγουδούσε, είχε σταματήσει ήδη, ανέβηκε πάνω και είπε ότι δεν θα μιλήσω, θα τραγουδήσω. Όπως μπορώ, γιατί θα τραγουδήσω. Ο Νταλάρας ήρθαν, στρατιώτες. Πες μου τι θες να κάνω. Όλοι. Έστειλε επιστολές σε όλους, δέχτηκαν όλοι. Αυτό που κρατάμε λοιπόν είναι αυτές οι δύο βραβείες. Νομίζω ότι μπαίναν στο βλέμμα του θάνατος και στις ζωγραφίες, ή όχι? Εάν μπορούσα, σας μην έδινες να το λύσεις. Εντάξει, καθώς δεν είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα σε αφήνει να Ήτανε μαέστρος. ότι κουστάρεις. Ήταν μαέστρος.
είχε άποψη πολύ σχετική για τις αναπιστώσεις, είχε άποψη πολύ σχετική για το ύφος, χωρίς να σημαίνει ότι δεν σεβόταν τις ιδιαιτερότητες του ανθρώπου που είχε γράψει. Το συνεργάστηκε με κάποιους ανθρώπους πάρα πολύ γνωστούς βεβαίως είναι κάτι το οποίο πολύ λογικά το έκανε και το Κούτσικος είναι ένας μαζικός συνθέτης. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία αρνητικό πρόσημο σε αυτό. Ένας λαϊκός συνθέτης με την έννοια των τραγουδιών, των οικείων και φιλικών στον κόσμο. Όπως είπα και πριν, συγκίνησε και παρηγόρησε για πάρα πολλές δεκαετίες. Ήταν πολύ λογικό λοιπόν τα τραγούδια του να θέλει να τα πούμε και κάποιες από τις μεγαλύτερες φωνές που πέρασαν από τον τόπο αυτό. Αυτό είναι το λόγο. Μου έκανε εντύπωση να είναι τεράστια δίβα η Μίλβα, ο Αγγόντζιγκερ Δίβα, τον γράφτηκε πολύ αγαπητικά, θα έλεγα, από τον Θάνο και στη συναυλία στο Μέγαρο που είχαν κάνει. Θυμάμαι ότι μαέστρο πάνω του, φαινόταν πόσο τον αγαπούσε. Διάβασα και το βιβλίο που λέει, ας πούμε, τον θεωρούσα από τους μεγάλους συνθέτες. Να σας πω κάτι. Όσο πετυχημενικά μπορώ. Έχω αυτή τη ρημάδα με τη γλώσσα την ελληνική, η οποία είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα για να μπορέσει τα τραγούδια αυτά να γίνουν πανευρωπαϊκά. Δεν είναι εύκολο να είσαι Ιταλός ή Γάλλος και να μην ζηλέψεις τις μελωδίες του Μελούτσου. Δεν γίνεται αυτό. Δεν μπορεί να τις ζηλέψεις. Είχε μελωδίες ο Θάνος, που αν αυτές οι μελωδίες ξεκινούσαν από την αρχή με γαλλική γλώσσα ή με ιταλική γλώσσα, θα ήταν πανευρωπαϊκές επιτυχίες. Δεν θέλω να πούμε κάποιες κουβέντες επίπεδου Άισλερ και Βάιλ, όχι αξιολογικά, αλλά επειδή ήταν άλλη συγκυρία, άλλες εποχές. Αλλά έχει μελωδίες ο Θάνος, παιδιά, που πραγματικά, γιατί δεν μιλάω τώρα να ακούσει ένα σεμπέγγικο ή ένα χασάπικο, το οποίο σε έναν Ευρωπαίο μπορεί να μιλάει τίποτα, το λιμόν φορκλόρ. Δεν μιλάω για φορκλόρ, μιλάω για μάχημη σημερινή τέχνη. Έχει μελωδίες ο Θάνος που αν από την αρχή είχαν έναν Γερμανό, έναν Ιταλό, έναν Γάλλο υπουργό και ανάλογα γνωστό τραγουδιστή, θα ήταν τεράστια πανευρωπαϊκά τραγουδία. Και δεν είναι μόνο ο Θάνος σε αυτό. Έχει βοηθήσει αυτή η χώρα μέσα σε 30 χρόνια να βγάλει κάποια αδιανόητα θηριώδη ταλέντα, με σπουδαίες μελωδίες, αλλά παιδιά με γεννόμαστε, η γλώσσα μας είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, δεν θα μπορούσαν ποτέ να γίνει κάτι μαζικό πανευρωπαϊκό, σε καμία περίπτωση. Να πούμε και για τον παραγωγό Θάρα. Να πούμε για την Πάτρα που έκανε συμμετείξει προηγουμένως, να πούμε για Ναι, τι γνώριστε για την εταιρεία που έχει φτιάξει παραγωγής δίσκων, για το μέλλον μουσικής. Ήταν ένας. Πώς το συνδυάζει και με το άλλο πλέον. Η αλήθεια δεν το συνδυάζει πάρα πολύ, το αμελούσε. Όταν δηλαδή έκανε όλα αυτά, αμελούσε λίγο το δημιουργικό κομμάτι, αλλά σε ένα εξαιρετικά μαθηματικό μυαλό ήταν ένας πολύ οργανωτικός άνθρωπος. Και πέρα από το οργανωτικό, είχε ένα άλλο χάρισμα. Να μπορούσε να κάνει τους υφισταμένους του να αισθάνονται οικία και ωραία μαζί του. Γιατί ο ηγέτης αυτό κάνει. Δεν συντονίζει μόνο. Δημιουργεί ένα περιβάλλον και αισθάνονται από κάτω του, επαναλαμβάνω σχηματικά από κάτω του, πάρα πολύ όμορφα ότι είμαστε ένα δημιουργικό μελίσι και όλοι μαζί ετοιμάζουμε κάτι με την πακέτα ενός ανθρώπου ο οποίος έχει όραμα. Εφόσον λοιπόν έχει όραμα, έχει οργανωτικότητα, έχει φιλικότητα, να τον αγαπήσεις. Τον αγαπούς εύκολα, με το χάρισμα δεν έχει πάγασες. Το αγαπούσες. Δηλαδή, στον επικύριο, στην κηδεία του, είπα ότι ο Θάνος Κούτσικος ήταν ένας Άγιος Βασίλης με πολιτικά. Έτσι τον βλέπω. Σαν έναν Άγιο Βασίλη, φοράει και πολιτικά. Να δεν φοράει και την στολή μονίμως. Αυτό λοιπόν η πολιτιστική διαχείριση, όλα αυτά που έκανε στην πολιτιστική διαχείριση, νομίζω ότι ήταν μια προέκταση όχι μόνο του ταλέντου, των ικανοτήτων του, αλλά και τη μεγάλη αγάπη που είχε για την τραγούδια. Και επίσης του οράματος. Σας είπα ότι έφτιαχνε μόνος του ολόκληρες παραστάσεις που να ήταν ένα μεικτό θέμα, ούτε αυτό είχαμε συνηθίσει το πολύ εύκολο. Τραγούδι. Αυτό νομίζω Κώστα το έχει πάρει και τον Ανδρή Ρόμς στην εργασία μαζικού, δηλαδή δεν έμαθε πράγματα. Ήταν θεστή απόλυτα με τον Βέλγο, τον Ανδρή Ρόμς, τον σκηνοθέτη, έκανα πάρα πολλά πράγματα στην Ευρώπη. Οπότε πήρα πάρα πολλές ιδέες και από τον ίδιο, τον ακολούθησε κατά μία έννοια με το οράματο όσον αφορά τη σκηνογραφία. Και ο Ρόμς πήρε το Θάνο, βεβαίως. Αλλά αυτό το πέρασμα που ήταν αρκετά χρόνια, πάνω από δεκαετία γύρω του στην Ευρώπη, μάζεψε ιδέες και πράγματα τα οποία τα έφερε στην Ελλάδα νομίζω τον καλύτερο τρόπο και τα έκανε
και στην Πάτρα, που εκεί συγκλονιστήκαμε με Θάνο, στην Πάτρα, στην Ζωγράφος που είχα καλύψει το φεστιβάλ. Δεν θυμάμαι 87, νομίζω 87 ήταν, το πολύ, ή εγώ το πολύ. Και μετά έκανα συνάδελφοι που έκανε και ο διευθυντής του Φεστιβάλ Αθηνών, αλλά και στο Μέγαρο Μουσικής. Και να πιάσουμε το Υπουργό Πολιτισμού. Διαβάζω εδώ ότι ο ίδιος προσπαθούσε να βάλει κάποιες σταθερές, αντί να λειτουργεί όπως οι προηγούμενοι δώσα από λίγο σε καθένα κλπ. Κάπως να βάλει κάποιες αρχές, θα λέγα, πολιτιστικές αρχές και να μείνει κάτι σαν έργο πολιτιστικό. Αν κατάλαβα καλά, αυτή ήταν η αξιά του. Αυτό ήταν το μέλημά του, γιατί ο Θάνος ως πολιτισμού είχε ένα προσόν που δεν το είχαν οι υπόλοιποι. Δεν ήταν και για να μαζέψει ψήφους. Δεν κατέβηκε στις εκλογές ποτέ να ζητήσει ψήφου. Και επίσης δεν είδε το Υπουργείο Πολιτισμού σαν αγροτικό. Πάρα πολλοί υπουργοί το βλέπουν ως το αγροτικό τους. Ότι θα με βάλει εκεί, μην πειράξω, μην σπάσω αυγά, να περάσω στο παρατηρητήριο το μπορώ, τόσο ώστε ο αρχηγός να μου δώσει κάποτε και ένα υπουργείο που γουστάρω. Γι' αυτό και πάρα πολλοί πέρασαν και δεν ακούμπησαν, δεν άοσκοι, σαν να μην περάσανε ποτέ. Εκείνοι που πέρασαν το Υπουργείο Πολιτισμού και προσπάθησαν να κάνουν έργο, ήταν αυτοί οι οποίοι δεν τους αφορούσε η ψήφος, δεν κυνηγάγαν ψήφος και επίσης δεν ζαχαρώνανε κανένα άλλο υπουργείο. Δεν ζαχάρωνε ποτέ ο Μητρούτσικος στο Υπουργείο Εξωτερικών. Και λέει: ας περάσω από εκεί, να το παίξω ήσυχος, καλό παιδάκι και να βάλω αρχηγός κάποτε εκεί. Όσοι το κάνανε αυτό, δεν αφήσαν κανένα έργο πίσω τους. Όσοι δεν τους ενδιέφερε αυτό και τους ενδιέφερε μόνο το να κάνουν πράγματα, δεν θα πω μόνο στη μουσική. Προσπάθησε να κάνει φοβερούς θεσμούς, να φτιάξει δηλαδή το μέσο, όχι μόνο με τα βιβλία, αλλά και με το χώρο. Ο χώρος στην Ελλάδα ήταν κάτι πολύ στο βιβλίο, βεβαίως, γιατί τον αφορούσε μόνο το έργο. Δεν τον αφορούσε μην τυχόν και δυσαρεστήσω κάποιον και δεν με ψηφίσουν στις επόμενες εκλογές. Δεν κατέβει τίποτα υποψήφιος. Για να δώσουμε λίγο την ευρεία γκάμα στο μουσικό μυαλό, ας πούμε, αν μπορώ να πούμε μια τέτοια λέξη, γράφει ότι, ή μάλλον λέει, ότι θαυμάζει συγχρόνως και τον Μπετόβεν, το οποίο το θεωρεί κορυφή, τον Σωστακόβιτς, τον Μπάρτο, αλλά και τον Γιάννη Χρήστο, τον Φρανκ Ζάπα, τον Bruce Springsteen και τους Dire Straits. Νομίζω ότι τα Dire Straits έφεραν και στις συναυλίες στο τέλος. Έχουμε συνέχεια στο Ζεψουρί. Αυτό δείχνει τη σφαιρικότητα και την αντίληψη που είχε. Το δείχνει ένα κανονικό άνθρωπο. Όπως μάλιστα Όπως όλες. Δεν έκανε κανονικό. ακούμε τα πάντα που λέμε. Ένα κανονικό άνθρωπο. Δηλαδή, ένας κανονικός άνθρωπος αγαπάει τον Τσιτσάνι, αγαπάει τον Ποβοράκη, αγαπάει τους Dire Straits, αγαπάει τους Springsteen. Νορμάλ πράγμα. Νομίζω ότι αυτή είναι η κανονικότητα, δεν είναι κάτι το οποίο. Και ένας άνθρωπος, ένας καλλιτέχνης, ο οποίος είναι το επίπεδο του Μητρούτσικου, δεν είναι δυνατόν να μην βρίσκει όμορφα πράγματα σε οποιοδήποτε είδος μουσικής. Τι γίνεται, αυτό το έχουν μόνο οι μικρόψυχοι κουφοί. Δεν γίνεται να μην αγαπήσει κάποια πράγματα από την ξένη μουσική, ακόμα και όταν είναι λίγο κόντρα στην δική σου θεωρητικό-συστημική, γιατί το να αγαπάει ο Θάνος τον Ζάπα δεν είναι κάτι που μπορεί να το περιμένεις. Αλλά τελικά, άμα σκεφτεί ποιο ήταν ο Ζάπα που λειτουργήσε και τι το μέσα έκανε και ο ίδιο στη δική του τέχνη, καταλαβαίνει ότι υπήρχε κάτι που συνέβαινε. Και όχι μόνο αισθητικά. Θέλω να πούμε όμως και για τη δική σου συνεργασία μαζί του. Εννοώ για τους δύο δίσκους που κάνετε, εσύ έγραψες στους τύπους εκείνους στη μουσική, τη Θάλασσα σε σκάλα το 1997 και το Πάμε ξανά την αρχή. Τρεις. Τρεις. Είναι και με το κότσινα, σου. Κάνουμε μετά. Ναι. Απλώς επειδή μετά το θάνατο του Θανού το βιβλίο δεν έχει συμπληρωθεί. Το βιβλίο σταματάει την ημέρα που κυκλοφόρησε. Πού να πέτυχε. Τα τελευταία 10 χρόνια δεν υπάρχουν. Στα τελευταία 10 χρόνια υπήρχαν και άλλοι διασκευή του Θάνου και ένας ήταν μαζί με τον. Πες μας λίγο για το πώς ήταν αυτή η συνεργασία, πώς δηλαδή. Δεν μπορεί να σαν ψέμα για μένα. Αυτό είναι μια μεγάλη εμπειρία. Ζούσα ένα παραμύθι. Τι εμπειρία, ζούσα ένα ψέμα δηλαδή. Γιατί ξαφνικά ήμουν 25 χρονών, 26. Του έδωσα ένα τραγούδι τη Βασίλισσα με ακραία, πώς το λένε, περίμενα μέχρι εκεί. Αντί να μου κάνει τραγούδι φιλοδοξία, να μου κάνει τραγούδι Μητρούτσικος. Και πηγαίνω στο στρατό και γυρίζω και με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει: Μικρέ, να κάνουμε ένα δίσκο φιλόδουλο μαζί. Τότε ένα ψέμα για μένα. Δεν ξέρω αν το τι φανταζόμουν ποτέ.
Και μπήκα στο στούντιο με 2 θηρία της εποχής, θηρία όμως, το Βασίλη και τον Θάνο. Εκείνο που έχω να πω τελώς συνέχεια και προσπαθώ να το επιστρέψω όσο μπορώ, με όποιους τρόπους μπορώ, είναι η αδιανόητη γενοδορία για τον δύο τους. Μου συμπεριφέρθηκα σαν να είμαι ένας ισότιμος ομότεκνος τους, που φυσικά και δεν ήμουν στην εποχή εκείνη. Αδιανόητη γενοδορία από 2 ιερά τέρατα. Που μπαίνουμε ένα πιτσιρικά στο στούντιο να κάνουμε ένα ολόκληρο δίσκο. Μου συμπεριφέρονταν με έναν τρόπο να σας δώσω να καταλάβετε ότι όταν θα πάω στο στούντιο, που παρακρίνανε αυγά με μπέικον. Να φάει το παιδί. Και ήταν ο Μπερνέτος και έπρεπε να το Οδυσσέας, αυγά με μπέικον, το κουστάρι. Και μετά στο στούντιο τώρα, ας πούμε, είσαι καλά, κάθισε τα πουλάκια μου, το μπέικον, μια χαρά και μπαίνα μέσα και τα τραγουδούσαν. Είναι εντυπωσιακό, το έχω πει και άλλες φορές, πως ένας άνθρωπος που έχει καταπιεί την ποίηση, έχει διαβάσει πάρα πολύ ποίηση ο Φράνος. Δεν μου πείρασε και δεν μου διόρθωσε αρκετές κακοτεχνίες που είχαμε εξαιρετάς. Δεν ήμουν ένας τυπουργός. Στην ουσία, κατά ανάγκη έγραψα. Πιέστηκα από πώς να πω για να γίνω τυπουργός. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Οπότε αναγκαστικά υπάρχουν τραγούδια στο τώρα στη σκάλα τα οποία σήμερα, ας πούμε, με το σημερινό μάτι είναι κακότεχνα. Ξέρω, πέρυσι μου συλλαβές, λάθος τονισμούς. Ποτέ δεν μου έκανε καμία παρατήρηση. Αδιανόητη γενοδορία και σεβασμός. Διαβάζεις η φράση του ήταν μικρέ, το υπογράφεις αυτό. Είναι τελευταία σου λέξη. Και εγώ δηλαδή του έλεγα ναι. Όχι, ενώ τελειώσαμε. Αφού αυτή είναι τελευταία σου λέξη, δεν θα πω τίποτα. Θα το μελοποιήσω όπως και να είναι. Όπως και να το έχει γράψει. Άρα το μόνο που θυμάμαι είναι τρομερή γενοδορία. Και στους επόμενους δίσκους, εντάξει, οι επόμενοι δίσκοι, αλλά αυτός δεν ήταν ο πρώτος και επειδή ήμουν και ένα μικρό παιδί. Και επειδή δεν το φανταζόμουν ότι θα έκανε κάτι με αυτούς τους δύο και δεν το δείξω κιόλας. Πραγματικά δεν είχα σκεφτεί ποτέ να γίνω υπουργός. Με πίεση του Διονύση Ξαχνή έγινα υπουργός και έκανα τα πρώτα μου τραγούδια. Και στο Θάνο η ιδέα ήταν αυτή, να του δώσω ένα τραγούδι Βασίλη και να μου υλοποιήσει ένα τραγούδι για να το έχω και να δω ότι κάποτε μου κάνει τραγούδι γνωστός. Δεν φανταζόμουν ποτέ ότι την εποχή εκείνη που είχε αυτούς τους συνεργάτες, αυτό το παρελθόν, με τον Άλκη, με τον Τριπολίτη, με τον Ελευθερίου, θα έρθει σε μένα να μου πει: πάμε να κάνουμε ένα ψυχολόγο. Και έζησα τον όνειρό μου και το θυμάμαι πολύ ζωντανά, πολύ έντονα. Όπως είπες, στους μεγάλους πληθές έχουμε Ελευθερίου, έχουμε Άλκη Αργαίο και Τριπολίτη. Ναι, και Νίκολα Κοκούλος είναι αυτό που πάνω. Στην ουσία 5 ήταν οι συνεργάτες του σύγχρονου εννοώ. Δηλαδή 4 πανέκρας και εγώ. Δεν μου έχει κάνει άλλο από την Μάλιστα. Θα πάμε λίγο πολύ πίσω, δηλαδή στο οικογενειακό περιβάλλον και στην Πάτρα. Διαβάζω, μου έκανε φοβερή εντύπωση η φράση εξής που γράφετε μέσα. Ότι όταν ακούμπησε για πρώτη φορά τα χέρια του στο πιάνο, ένιωσε μια ελληνική γέννηση. Τελικά δεν ήταν. Ναι, δεν σας είπα πριν. Θεωρώ ότι γεννήθηκε μαζί του. Δεν ξέρω που χώρισα, αλλά πρέπει να γεννήθηκε μαζί του. Ξέρετε, είναι κάποια πράγματα τα οποία σε επιλέγουν, δεν επιλέγεις. Και αισθάνομαι ότι το πιάνο δεν επέλεξε το Μητρούτσικο. Δηλαδή, πρώτα αγάπησε το πιάνο και μετά αγάπησε τη σύνδεση. Είχε ένα πάρα πολύ αυστηρό παιχνίδι, τρομερά αυστηρό. Το σεβόταν και του αναγνωρίζει του Κωστάη πάρα πολλά, του Παϊωάννη. Ήταν ένα πολύ αυστηρό καθηγητή, ο οποίο ήταν ο πιο καθηγητέ που ακόμα και σήμερα ορισμένοι, δυστυχώς, δεν ενθαρρύνουν τα παιδιά να παίξουν στο πιάνο τραγουδάκια. Μιλάς στην θεωρία, Ναι. Αλλά δεν ενθάρρυνε πολύ να αγαπούσε. Δεν ήταν φαν του Τατσιλάκη τώρα και ο Παϊωάννη. Τους θεωρούσα δευτερεύοντες. Όχι δευτερεύοντες, ότι θεωρούσαν τον Καβαδία κάποιοι ποιητές. Σύγχρονης Ακριβώς. Ναι. Τώρα, αν κάτσει τώρα που θα συγκρίνει το Ποδωράκι με το Σέμπερ, είναι τελείως λάθος για ένα παιδί. Να το βάλεις τώρα να συγκρίνει κάτι τέτοιο. Οπότε ο Θάνος έπεσε πάνω σε αυτόν. Παρ' όλα αυτά όμως, από ότι μιλάει πολύ γλυκά λόγια και στο βιβλίο, ότι προστάει πάρα πολλά. Αλλά νομίζω ότι είχε φάει την πετριά από μικρός, που νομίζω ότι έχουμε φάει όλοι μας. Την τρώσω σε μικρή ηλικία. Να πάρεις το τραγούδι πολύ στα σοβαρά. Να αγαπήσεις πάρα πολύ τον ελληνικό τραγούδι. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν ξέρω αν το επιλέγεις ή σε επιλέγει, αλλά όταν συμβεί είναι για πάντα. Δεν είναι κάτι που τελειώσει. Όταν συμβεί είναι το σπίτι σου και θα μείνει το σπίτι σου για πάντα.
να πούμε ποιο στιγμιότυπο. Γιατί δεν τραγούδισε η Μπάρμπαρα Στρίτσα, γιατί δεν τραγούδισε το Κρούτσικο. Δεν θυμάμαι αυτό. Δεν θυμάμαι το δικαίωμα, δεν θυμάμαι όμως. Με τη Νέα Υόρκη. Ναι, στη Νέα Υόρκη, δεν θυμάμαι ιστορία. Ήταν να κάνει τα musical στη Νέα Υόρκη, αλλά τελικά δεν έκατσε αυτό το musical. Ναι. Και θα τραγουδούσε η Μπάρμπαρα Στρίτσα. Τελικά δεν έγινε. Θέλανε να καθίσει. Ναι. Αλλά Αλλά όταν ήταν να πάει, του ζητήσαμε στην πρεσβεία να υπογράψει τη δήλωση. 2 φορές. 2 φορές. Και δεν αρνήθηκε βέβαια. Και μετά έγινε ολόκληρο θέμα. Ακόμα και η Καθημερινή γράφεται ότι το ανέδειξε και το ρωτήσανε, are you communist? Μάλιστα. Νομίζω να πει ο Κώστας κάτι. φυσικά. Κάτι να πεις. Κάτι πρέπει να πεις. Τι να πω, ότι ήταν ένας... Δεν πειράζει. Δεν ξέρω το τι είναι το Σκέφτομαι να τραγουδήσω χωρίς μικρόφωνο. Καλησπέρα. Ξέρετε, ήμουν πολύ τυχερός, μα πάρα πολύ τυχερός, που σε μια ηλικία 20 χρονών, με το που ασχολιόμουν με τη μουσική επαγγελτόμουν, αλλά με το που αποφάσισα ότι θα ακολουθήσω αυτόν τον δρόμο μονάχα, βρέθηκα στα χέρια του θάνατου. Γιατί λέω στα χέρια? Γιατί με έπλασε. Γιατί με βοήθησε και με οδήγησε σε έναν μουσικό δρόμο που αγαπούσα, αλλά δεν ήξερα πού είναι η πόρτα του, να μπω. Και με βοήθησε πάρα πολύ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ήταν ο μέντορας μου οπωσδήποτε, αλλά ήταν κάποιες στιγμές ήταν με τον πατέρα μου, ο αδελφός μου, ο φίλος μου. Και δεν θα ξεχάσω πάρα πολύ, ποτέ μάλλον δεν θα ξεχάσω, τις μουσικές του συμβουλές. Υπήρχε ένα τραγούδι, δεν είναι ανάγκη να σας πω ποιο, αρκετά δύσκολο, που μου έλεγε «Δεν το λες καλά, δεν το λες καλά». Και πέρασαν τα χρόνια και δεν το έλεγα. Και σε μια μεγάλη συναντία και στους Βράγους, μου λέει «Θα πεις αυτό το τραγούδι». Του είπα «Θάνο, δεν το λέω καλά. Έλα από το σπίτι». Μέσα στο χονολόγο κάναμε 2 πρόβες, όπου μου έδειξε τον τρόπο, το μονοπάτι που πρέπει να ακολουθήσω. Δεν μου είπε τραγούδα το όπως το τραγουδάω εγώ, με τίποτα. Και από τότε, επειδή είχε μεγάλη ανταπόκριση, ήταν από τα πρώτα τραγούδια που έλεγα παντού και μαζί. Αλλά είναι ο τρόπος, η γενεοδορία που είπε ο Οδυσσέας, ήταν κάτι αφάνταστο. Όποιος δούλευε μαζί του ήταν ο καλύτερος της Ευρώπης, αφού γελούσαμε. Αλλά πίστευε στις δυνατότητες των ανθρώπων που είχε δίπλα του και οι οποίοι ήταν μέρος του έργου του εκείνη τη στιγμή. Επειδή ήταν πολύ καλός γνώστης της θεωρίας της μουσικής, είχε πάρα πολύ καλή επαφή με τους μουσικούς και ήξερε πώς να τους κατευθύνει και με τις ενορχιστρώσεις του, αλλά άκουγε πάρα πολύ και τις απόψεις των ίδιων των μουσικών. Γιατί η μουσική είναι κάτι συλλογικό. Μπορεί ένας να είναι ο συνθέτης, αλλά μέχρι να φτάσει στα δικά μας αυτιά του ακροατή, εμπλέκονται πάρα πολύ. Αν αυτοί που εμπλέκονται δεν έχουν μια σύμπνοια μαζί τους και μια δημιουργικότητα, μπορεί να μην βγει τόσο καλό αποτέλεσμα. Κάναμε πολλά ταξίδια και με το Nouveau Théâtre de Belgique, εγώ συμμετείχα σε 4 παραγωγές. Η μία ήταν η Σονάτα του Σελινόφωτος του Γιάννη Ρίτσου, που για μένα είναι η κορυφαία στιγμή στην πορεία μου και ειδικά το έργο αυτό μουσικά που το ηχογραφήσαμε. Κάναμε για το Γαβάφι, το γέρο της Αλεξάνδρειας. Η Μαρία Δημητριάδη είχε κάνει εκεί ένα θέαμα γύρω από το Σεφέρι. Μάλιστα ήταν όλο το θέμα μέσα σε μια εκκλησία παλιά. Στο φεστιβάλ της Πάτρας ήταν πάλι με τον Nouveau Théâtre το πρόσωπο του καλλιτέχνη Σαλτιβάγκου. Όλα αυτά καταλαβαίνετε για μένα ήταν σπουδή.
Και αυτό που μου έμαθε είναι ότι ποτέ δεν σταματάει η μελέτη. Και το κυριότερο από όλα που μου έμαθε είναι τον τρόπο που να ξεκολλάω τις νότες από το χαρτί και να τους δίνω ψυχή. Και πώς να βλέπω ένα ποίημα, όχι το προφανές διαβάζοντάς το, αλλά να προσπαθώ να εισχωρήσω μέσα στο πνεύμα του ποιητή, όσο μπορώ. Του χρωστάω πάρα πολλά. Και όταν τραγουδάω, εδώ έχουμε στα λόγια του Οδυσσέα, πολλές φορές ασυναίσθητα γυρνάω δεξιά, γιατί πάνω στη σκηνή τον είχαμε δεξιά, γυρνάω δεξιά να τον δω. Μεταφυσικό, αλλά κάποιες στιγμές τον έχω δει. Αυτά. Δεν είναι απλώς μια παρουσίαση, είναι μια βαθέων εξομολόγηση. Και επειδή πάντα στις εξομολογήσεις, στις εξομολογήσεις πρέπει να πάρουν μέρος και οι πιο κοντινοί άνθρωποι και οι φίλοι, αυτοί οι οποίοι γνώρισαν από πολύ κοντά το Θάνο, και όχι μόνο στις μουσικές του στιγμές, αλλά και στην καθημερινή του ζωή. Θέλαμε πολύ να είναι εδώ μαζί μας. Η Μαρία η Παπαγιάννη, η γυναίκα του, δεν μπορούν να είναι γιατί ήταν στα Χανιά. Είναι όμως εδώ πέρα η αδερφή της, η Βικτόρια, και θέλω να τη ζητήσω, τον γνώρισα από πολύ κοντά, λοιπόν, σε ένα ακροατήριο το οποίο έτσι κι αλλιώς είναι από φίλους, αποτελείται, όπως επίσης θέλω να ζητήσω και από τον και προσωπικό φίλο τον Γιάννη τον Μιλιό, και επίσης πολύ στενό φίλο του Θάνου, και επίσης κάτι που δεν ξέρουν οι περισσότεροι, και συγγραφέα, γιατί είχαν γράψει, Γιάννη, εσύ θα το θυμάσαι, μαζί ένα βιβλίο προ-μνημονεύτων χρόνων, που ήταν μια κριτική στο λαϊκισμό στην ελληνική μουσική. Δεν θυμάμαι βέβαια τον τίτλο, έχουν περάσει τόσα χρόνια. Στην υπηρεσία του έθνους, μπράβο. Είναι λοιπόν εδώ μαζί μας και θέλω να του ζητήσω να μοιραστούμε κάποιες στιγμές για το Θάνο. Και στη μνήμη του πάντα. Γιάννη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση να μιλήσω. Ήμασταν πολύ στενοί φίλοι με το Θάνο από τις αρχές της δεκαετίας του 80. Μοιραζόμασταν στιγμές προσωπικές, αλλά και συζητήσεις πάνω στην πολιτική και πάνω στη μουσική. Δεν είναι δύσκολο να θυμηθώ έτσι πολλά πράγματα. Ας μείνει ένα τελευταίο. 22 Απριλίου του 2019, θυμίζω τον Δεκέμβριο στα τέλη Δεκεμβρίου του 2019 πέθανε ο Θάνος. Ήμουνα σπίτι του γιατί ήμασταν πάρα πολύ στενοί τα 2 τελευταία χρόνια και βρισκόμασταν συνέχεια και μιλούσαμε για πολλά πράγματα και βγάζει και μου δίνει μια παρτιτούρα, ένα έργο, είναι το τελευταίο έργο που έχει γράψει, έχει τον τίτλο «Της στιγμής και του απείρου». Είναι ένα συμφωνικό έργο, ένα κουαρτέτο για φωνή, κλαρινέτο, φλάουτο και βιολοντσέλο, και το πολύ συγκινητικό για μένα είναι ότι έχει μια αφιέρωση που λέει στον παντοδοτινό μου φίλο Γιάννη Μιλιό και στο φύλακα Άγγελο της Δημήτρη Μαρακουδάκη που είναι η γυναίκα μου. Αυτό με συγκίνησε και με συγκινεί πάντα όπου το σκέφτομαι. Από εκεί και πέρα θεωρώ πολύ σημαντικές τις πολιτικές μας συζητήσεις. Στο τέλος είχαμε λίγο πολύ ταυτιστεί. Στη διάρκεια είχαμε διαφορές σημαντικές, κάποιες φορές, στη διάρκεια όλων αυτών των ετών. Μια στιγμή που τα είχαμε βρει πάλι και ήμασταν πολύ στενά ήταν τότε που γράφτηκε το βιβλίο. Ξεκίνησε από ένα κοινό άρθρο που γράψαμε μαζί στο περιοδικό Θέσεις και μετά δημιουργήθηκε από κεφάλαια που στην ουσία αντλούσαν από προηγούμενα άρθρα που είχε γράψει εκείνος και εγώ
σαν κυκλοφόρηση από τις εκδόσεις των συντακτών το 2018. Αυτά. Δεν ξέρω, Οδυσσέα, αν αντέχεις, αν θέλουν κάποιοι φίλοι να κάνουν ερωτήσεις. Πριν από αυτό όμως, θα ήταν παράληψή μου πρώτον να μην πληροφορήσω ότι η έκθεση όλη αυτή των δίσκων που βλέπετε στήθηκε από το Θέμη τον Κοτσιφάκη και είναι προσωπική του δίσκη που τους έφερε σήμερα εδώ. Και δεύτερον, να ευχαριστήσω τον επίσης φίλο, τον Γιώργο τον Καλατσόπουλο, ο οποίος μαγνητοσκοπεί αυτή την εκδήλωση και έτσι ακριβώς να δώσει τη δυνατότητα και σε ανθρώπους πέρα από εμάς να δούνε και να μείνει ακριβώς και ένα μνημείο αυτής της εκδήλωσης. Όποιος θέλει μπορεί να πάρει το λόγο και να ρωτήσει ή και να μιλήσει, να πει την άποψή του. Αλλιώς θα προχωρήσουμε στο μουσικό κομμάτι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Μιλάνε για καιρούς ξασμένους και πάλι αναμυκλές θα γυρέψουμε βρεσέ απ' το μπακάλι. Μιλάνε για του έθνους ξανά την τιμή. Άννα μη κλαις, στο ντουλάπι δεν έχει ψυχα ψωλή. Μιλάνε για νίκες που το μέλλον θα φέρει. Άννα μη κλαις, εμένα δε με βάζουν στο χέρι ο στρατός. Ξεκινά σαν γυρίσω ξανά, θα ακολουθώ άλλες σημαίες. Ο στρατός ξεκινά. Ξανά την τιμή. Άννα μη κλαις, στο ντουλάπι δεν έχει ψυχα
και φιλικές, ένα πουλί που ακροβατεί στα παγκαράτσα, πνεύουνε δυο στιγματισμένα μαύρα μπράτσα, αρρώστιες τάχουνε τσακίσει τροπικές. Απιέρα κίτρινη σινιάλο του νερού, φούντο τις δυο και πρίμα βρέξε το πινέλο, τα δυο φανάρια της νυχτός σιωπίζαν έλο, ξεθοριασμένος απ' το κύμα του καιρού. Το καραντί θα μας πατάρει, σάπια βρεκάμενα, τσιμέντο και σκουριά, από νωρίς δεξιά στη μάσκα την πλωριά, κοιμήθηκε ο Καρταρίας που πιλοτάρει, ορμήνα δίνει ο παπαγάλος στον ιστό, όπως και τότε απ' του Κολόμπου την κουκέτα, χρόνια προσμένο να τη λήξει στην παρκέτα, χρόνια προσμένο τη στεριά να ζαριστώ. Φωτιές ανάβουνε στην άμμο οι θαγενείς, κι πώς μας φτάνει καθώς παίζουν τα αργανά τους, της θάλασσας κατανικώντας τους θανάτους, στην ανεμόσκαλα σε θέλω να φανείς. Φύκια μπλεγμένα στα μαλλιά, στο στόμα φύκια, έτσι ως κοιμήθηκες για πάντα στα βαθιά, καταστιχτή πελεκυμένη από σπαθιά, δίπλα φορώντας τον Ικά στα σκουλαρίκια. Το καραντί θα μας πατάρει, σάπια βρεχάμενα, τσιμέντο και σκουριά, από νωρίς δεξιά στη μάσκα την πλωριά, κοιμήθηκε ο Καρχαρίας που πιλοτάρει. Πορτοκαλί σου μεσοφόρη, Αυγούστος ήτανε, δεν ήτανε θαρό, τότες που φεύγανε πουλούκια οι σταυροφόροι, και σπάγαιναν το ανέμου συνοδιά και ξεκινούσαν οι γαλέρες του θανάτου. Στο ρογοβίσια να τριάζαν τα παιδιά κι ο γέρος έλιαζε ακαματής τα καμνά του. Καύρου ο Πικάσο ρουθούνιζε βαριά και στα κουβέλια τότε σάπιζε το μέλι, τραβέρσω ανάποδο πορεία προς το βοριά. Τραβά μπροστά ξοπίσω εμείς και εμείς σε μέρη, κάτω απ' τον ήλιο αναγκαλιάζαν οι ελιές και φύτρωναν μικροί στα βρίστα περιβόλια, τις νύχτες τέρφες απομέναν οι αγκαλιές, τότε που σε φέραν κατσιβέλες στην πόλια. Τα τσιγανέκια φέρνει μου με τι να σε στολίσω, φαίνεται το μαυριτάνικο σκουπί το πορφυρό, στο δικό της Κεσαριανής μας φέραν από πίσω κι σαν αντρίκια ανάστημα ψήλωσαν το σωρό. Παρκά του πάγου του ανάστροφη φταίνει δίχως καρένα, σύνεργα που σκουριάζουνε σε γυφτική σκυλιά, βαρκοράκια να πετάν στην ερημήν αρένα και στο χωριό να ουρλιάζουνε τη νύχτα 7 σκύλια.
σαν αρμύρα. Τα κλάματα σου είναι παντού. Κάτι σου είπα για τη μοίρα και μου είπες η ζωή είναι αλλού. Κάτι σου είπα για τη μοίρα και μου είπες η ζωή είναι αλλού. Σε παίρνει πάλι η θάλασσα των δυνατών σινιάλων. Εγώ σου λέω πως αλλού είναι η ζωή των άλλων, είναι η ζωή των άλλων. Πάλι μιλάς για ξένους τόπους, λες κι έχεις κι άλλη μια ζωή. Πάλι χαμένοι μες στους τρόπους να γίνονται όλα απ' την αρχή. Πάλι χαμένοι μες στους τρόπους να γίνονται όλα απ' την αρχή. Τα φώτα μη σε κλέβουνε των πλοίων των μεγάλων. Αυτή για μας είναι η ζωή, η άλλη είναι των άλλων, η άλλη είναι των άλλων. Τα φώτα μη σε κλέβουνε των πλοίων των μεγάλων. Αυτή για μας είναι η ζωή, η άλλη είναι των άλλων, η άλλη είναι των άλλων. Θα γελάσεις απ' τα βάθη των χρυσών σου ματιών. Είμαστε μες στο δικό μας κόσμο. Η πιο όμορφη θάλασσα είναι αυτή που δεν έχουμε ακόμα ταξιδέψει. Τα πιο όμορφα παιδιά δεν έχουν μεγαλώσει ακόμα. Τις πιο όμορφες μέρες μας δεν τις έχουμε ζήσει ακόμα. Κι αυτό που θέλω να σου πω, το πιο